Σήμερα έχω να πάω γραφείο, οπότε spend the day with me σαν μια 24χρονη Ελληνίδα που ζει στο Λονδίνο. Η αλήθεια είναι ότι τις περισσότερες μέρες δουλεύω από το σπίτι, οπότε όταν είναι να πάω γραφείο, σηκώνομαι κατά τις 7-7.30. Και μέσα στη μία ώρα που έχω να ετοιμαστώ, ο στόχος είναι να καταφέρω να φάω πρωινό, να πιω τουλάχιστον μια κούπα καφέ και να ετοιμαστώ με μια σχετική ηρεμία και τελικά να φτάσω στο γραφείο μέχρι τις 9-9.30. Και όταν τελείωσα να ετοιμάζομαι, πήρα το μετρό και έφυγα για Liverpool Street, όπου βρίσκεται και το γραφείο μου. Γενικότερα το City of London θεωρείται το financial hub του Λονδίνου, οπότε πολλές εταιρείες έχουν εκεί πέρα τα γραφεία τους. Και μόλις έφτασα, εννοείται πως η πρώτη στάση είναι να φτιάξουμε ένα καφέ και να πάρουμε ένα snack. Σήμερα, επειδή δεν είχα χρόνο να φάω πρωινό, αποφάσισα να πάμε μία μπανάνα και μανταρίνια. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει πάρα πολλές επιλογές snack. Συνήθως είναι όλα ανθαγινά και εγώ πραγματικά μπισκότο δεν θα μπορώ να τρώω 3 φορές την ημέρα. Τέλος πάντων, και κάπως έτσι άρχισα τη δουλειά και η αλήθεια είναι ότι σήμερα ήταν πάρα πολύ γεμάτη ημέρα. Αλλά κάπου χρειάζομαι κι εγώ ένα διάλειμμα. Οπότε, όταν ήρθε η ώρα του lunch break, αποφάσισα να πάω στο Farmer J, που είναι το αγαπημένο μου εστιατόριο για φαγητό γραφείου. Σκεφτείτε ότι είναι σαν υγιεινό fast food και εγώ σήμερα πήγα με ρύζι, σολομό, σαλάτα και γλυκοπατάτες, που ήταν πάρα πολύ νόστιμα. Πραγματικά το προτείνω ανεπιφύλακτα. Μετά γύρισα πίσω στη δουλειά και κατά τις 6 αποφάσισα να τα κλείσω για να πάω να βρω μία φίλη μου σε ένα wine bar που μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό το wine bar βρίσκεται ανάμεσα στο High Street Kensington και στο Earl's Court και πραγματικά είναι τόσο ωραίο και τόσο quiet. Σκεφτείτε ότι την προηγούμενη φορά ήμουν μόνο εγώ με την παρέα μου, οπότε ήταν full σαν να είχαμε κλείσει όλο το μαγαζί για μας. Εντάξει, αυτή τη φορά υπήρχε λίγος περισσότερος κόσμος, αλλά περάσαμε τέλεια. Είχε και ελληνικό κρασί, το οποίο είναι πάντα appreciated και κάπως έτσι έκλεισε το βράδυ μας. Οπότε αυτά για τώρα και τα λέμε soon.